Δεξιά μας, όπως θα βλέπετε, είναι το εντυπωσιακό χαπκίδο, πρόγραμμα επίδειξης. Άτσο. Στο πρώτο τετάρτο, λοιπόν, ο Αθλητικός Σύλλογος Νέβης Σολομού εξασκεί μεταξύ άλλων και τη πολεμική τέχνη χαπκίδο, που πριν κάποιους μήνες αναγνωρίστηκε ως κλάδος άθλησης. Το χαπκίδο, μια κορεάτικη τέχνη, βασίζεται στην ενέργεια της ζωής, γι' αυτό και οι κινήσεις σε ακτικές αυτοάμυνες θυμίζουν την κίνηση του νερού. Περιλαμβάνει ποικιλία χτυπημάτων με χέρια, πόδια, εγκλωβισμούς, τόσεις, μάχη εδάφους, όπλα μετά την απόκτηση της μαύρης ζώνης. Ο Σύλλογος Νέμεσης έχει έρθει στα νέα παλάτια ορακού και σήμερα παρουσιάζει ένα μικρό πρόγραμμα τεχνικών με ζευγάρια διαφορετικών ηλικιακών ομάδων. Τα κορίτσια μας εδώ ιδιαίτερως δυναμικά. Παρακαλώ και οι γραμματείες και οι διαιτητές να προσέχουν στις θέσεις τους, καθώς και οι αθλητές να ετοιμάζονται για τον αγώνα. Το μήλο κάτω από τη μιλιά πέφτει και σε αυτή